Γιατί δεν είναι σωστό να δουλεύουμε αξιολόγιο δύναμη σε ασταθείς επιφάνειες? Οι ασταθείς επιφάνειες και η ενσωμάτωση της παραμέτρου της ισορροπίας δεν μας επιτρέπουν πρώτον να σπρώξουμε, να τραβήξουμε ή να πατήσουμε αποδοτικά ώστε να αναπτύξουμε σωστά τη μέγιστη δύναμή μας και τη στρατολόγηση όλων των μυϊκών ινών. Ουσιαστικά δεν εφαρμόζεται σωστά ο νόμος δράσης-αντίδρασης. Και δεύτερον, να επικεντρωθεί το νευρομυϊκό μας σύστημα στη σωστή τεχνική εκτέλεση της άσκησης. Ο περισσότερος κόσμος που συνδυάζει δύναμη και ισορροπία σε ασταθείς επιφάνειες έχει κατά βάση στόχο την ανάπτυξη δύναμης που αναφέραμε πριν, αλλά και τη βελτίωση της ιδιοδεικτικότητας, δηλαδή της ισορροπίας, κάτι το οποίο είναι κατά κόρον λάθος, διότι αυτές οι ασκήσεις γίνονται με διποδικές στηρίξεις και η ιδιοδεικτικότητα κατά βάση πρέπει να δουλεύεται σε μονοποδικές. Αυτό γίνεται κυρίως σε υγιή άτομα ή σε αθλητές όπου το 99% των δραστηριοτήτων τους περιλαμβάνει μονοποδικές δραστηριότητες. Το μοναδικό όφελος που μπορούμε να πάρουμε από αυτό το συνδυασμό είναι η ενδυνάμωση του κορμού λόγω της αστάθειας. Παρ' όλα αυτά, θα ήταν αποτελεσματικότερο να δουλέψουμε σε σταθερή επιφάνεια είτε με ανώμιο βάρος μεταξύ των δύο πλευρών, έτσι ώστε οι μύες του κορμού και του πυρήνα να αντιστέκονται στην αλλαγή του κέντρου βάρους, είτε μονόπλευρες ασκήσεις ενδυνάμωσης όπου έχουμε έλξη ή πίεση στη μία πλευρά του σώματος, έτσι ώστε να δημιουργείται η στροφική ροπή του κορμού, ο οποίος θα ενεργοποιηθεί για την εξισορρόπησή της.